Μία νέα μελέτη αποκάλυψε ότι 4 από τα 5 μεγάλα φεγγάρια του ουρανού μπορεί να κρύβουν ωκεανούς υγρού νερού μέσα τους. Χρησιμοποιώντας δεδομένα που καταγράφηκαν από το διαστημόπλοιο Voyager της NASA πριν χρόνια, οι επιστήμονες προσπαθούν να ανακαλύψουν περισσότερα για τον ουρανό και τα 27 φεγγάρια του. Η NASA αναφέρει ότι παλαιότερα πίστευαν πως τα 5 μεγαλύτερα φεγγάρια του ουρανού, Ariel, Umbriel, Titania, Oberon και Miranda, δεν ήταν αρκετά μεγάλα για να διατηρήσουν επαρκή θερμότητα ώστε να μην παγώσει ένας εσωτερικός ωκεανός. Η νέα μελέτη όμως ισχυρίζεται ότι τα δεδομένα του Voyager 2 της NASA, που πέταξε δίπλα στον πλανήτη ουρανό τη δεκαετία του 1980, αποκαλύπτουν περισσότερα στοιχεία από όσα πιστεύαμε. Τα 5 μεγάλα φεγγάρια του ουρανού έχουν διάμετρο από 1160 έως 1580 χιλιόμετρα, το οποίο σημαίνει ότι είναι αρκετά μικρά. Το μεγαλύτερο από αυτά, το Titania, ίσως ήταν το μόνο που μπορούσε να διατηρήσει την εσωτερική του θερμότητα σύμφωνα με τις παλιές παρατηρήσεις. Ωστόσο, σύμφωνα με τους επιστήμονες που επανεξετάζουν αυτές τις παρατηρήσεις, ίσως έχουν και τα άλλα φεγγάρια αυτή τη δυνατότητα. Η νέα έρευνα εξηγεί πως η εσωτερική θερμότητα των φεγγαριών του ουρανού και μερικές χημικές ουσίες θα μπορούσαν να τα καταστήσουν υδάτινους κόσμους παρά τη θέση τους στο παγωμένο εξωτερικό εύρος του ηλιακού συστήματος. Αρχικά οι επιστήμονες χρησιμοποίησαν τα δεδομένα από το Voyager 2 και συνδύασαν πληροφορίες από τα διαστημόπλοια Galileo, Cassini και New Horizon της NASA. Αυτά τα διαστημόπλοια έχουν κάνει ανακαλύψεις σχετικά με υδάτινους κόσμους στο διάστημα. Στη συνέχεια, οι ειδικοί εξέτασαν δεδομένα από τη γεωλογία του φεγγαριού του Κρόνου Εγκέλεδος, του Πλούτονα και του φεγγαριού του Χάρονα, καθώς και του πλανήτη Δήμητρα. Όλα αυτά παγωμένα σώματα που έχουν περίπου το ίδιο μέγεθος με τα φεγγάρια του ουρανού. Συνδυάζοντας όλες αυτές τις πληροφορίες, οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι τα φεγγάρια του ουρανού είναι πιθανότατα αρκετά μονωμένα ώστε να διατηρήσουν το επίπεδο εσωτερικής θερμότητας που απαιτείται για να μην παγώσει ένας ωκεανός κάτω από τις επιφάνειές τους. Μάλιστα, κάποιες νέες παρατηρήσεις του φεγγαριού Ariel δείχνουν ότι πρόσφατα απελευθέρωσε κάποιο είδος υγρού στην επιφάνειά του. Η ερευνητική ομάδα υποστηρίζει ότι τα φεγγάρια του ουρανού πιθανότατα περιέχουν λεπτούς ωκεανούς με υψηλές συγκεντρώσεις αλατιού. Αυτό θα οφείλεται στην περιορισμένη εσωτερική θερμότητα που απομένει από τη γέννησή τους, καθώς και στη σημαντική αμμονία, της οποίας η αντιψυκτική φύση βοηθά στη διατήρηση του νερού σε υγρή μορφή, ακόμη και σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Οι επιστήμονες βρήκαν επίσης ποιες θα μπορούσαν να είναι οι πιθανές πηγές θερμότητας στις παγωμένες επιφάνειες των 5 μεγαλύτερων φεγγαριών του ουρανού, οι οποίες θα μπορούσαν να παρέχουν περαιτέρω στοιχεία για τους εσωτερικούς ωκεανούς. Μέχρι στιγμής, μόνο το διαστημόπλοιο Voyager 2 έχει επισκεφτεί για λίγο τον ουρανό τον Ιανουάριο του 1986, εντοπίζοντας 10 νέα φεγγάρια και μερικούς νέους δακτύλιους γύρω από τον παγωμένο γίγαντα. Ο ουρανός είναι ένας πλανήτης που προσφέρει μια ατελείωτη προσφορά μυστηρίων και εκπλήξεων. Η μελέτη του φαίνεται πως έχει πολύ ενδιαφέρον και υπάρχει πίεση για περαιτέρω εξερεύνηση. Αυτό οφείλεται εν μέρει στο ότι η έρευνα για εξωπλανήτες έχει αποκαλύψει ότι οι γίγαντες πάγου είναι από τους πιο συνηθισμένους, αλλά λιγότερο κατανοητούς πλανήτες στο γαλαξία.